Περίμενε. Sorry, πήγα πιο πάνω γιατί δεν σε κοτάνε. Περίμενε. Δεν έχει ακουμπήσει πουθενά, μόνο στη χούφτα. Ναι, και να ακουμπήσει. Λοιπόν. Βάλαμε και καλά, Δεν μασάει. Λοιπόν. Βάλαμε και καλά, Σκούψα τη φόρα εδώ. όχι πίσω. Άστη. Όχι, ξέρεις πως... Και καλά τι έπεσε. Θυμάσαι πως μας είχε δείξει να τη σηκώνουμε. My precious. Θα αλλάζουμε και λάδια πάντα. Πλάκα με την ευκαιρία τώρα, Θυμάσαι πως μας είχε δείξει να τη σηκώνουμε. Με τη μέση, έλα παίξε μόνος του, κάνουμε τίποτα. Εγώ τη σηκώνω έτσι. Όπα. Βάλει μια ταχύτητα. Ας το κατεβάζω την κάρτα. Με άκουσες που σου είπα, περίμενε, νόμιζα ότι έφευγα. Όχι, δεν σ' άκουσα. Φαντάζεσαι, τα χέρια αυτές, άντε γεια. Περίμενε, θα ξαναγυρίσω. Να πίνω το στάντι, μαλακία.